Γεια σας και καλωσορίσατε στο The Buddha Girl. Εδώ είναι ο δικός σας χώρος για να αναπνεύσετε, να ηρεμήσετε και να επιτρέψετε στον εαυτό σας να αφαιθεί. Ξεκινάμε. Βρες ένα ήσυχο μέρος, κάθισε ή ξάπλωσε άνετα. Στο συγκεκριμένο διαλογισμό προτιμάμε τις καθιστές θέσεις. Κλείσε σιγά σιγά τα μάτια σου και πάρε μία βαθιά ανάσα. Και άφησέ την αργά. Και πάλι εισπνοή. Και εκπνοή. Με κάθε ανάσα νιώσε το σώμα σου να βαραίνει ελαφρώς και να ηρεμεί. Νιώσε τα πόδια σου να ακουμπούν τη γη και εστίασε την προσοχή σου σε αυτή την επαφή. Φαντάσου τώρα ότι από τις πατούσες σου αρχίζουν να ξεπροβάλλουν ρίζες, σαν να είσαι δέντρο, σαν να φυτεύεσαι αργά και σταθερά στο χώμα. Οι ρίζες βγαίνουν από τις στέρνες, τις πατούσες, τα δάχτυλα των ποδιών. Αρχίζουν να προχωρούν βαθιά μέσα στο έδαφος, περνώντας το χώμα, τις πέτρες, τα υπόγεια νερά και κατεβαίνουν όλο και πιο βαθιά μέχρι που αγγίζουν την καρδιά της γης. Εκεί, στο κέντρο του πλανήτη, νιώθεις μια θερμή, σταθερή, γεμάτη ζωή ενέργεια. Οι ρίζες σου τυρουφούν απαλά, τρυφερά και παίρνουν μόνο αυτό που χρειάζεσαι. Και η ενέργεια αυτή ανεβαίνει τώρα από τις ρίζες, περνάει μέσα από τα πέλματά σου, ανεβαίνει στα πόδια, στις κνήμες, στα γόνατά σου, στους μυρούς, γεμίζει τη λεκάνη, την κοιλιά, το στήθος, αγκαλιάζει την καρδιά σου, απλώνεται στα χέρια, στους ώμους, στις παλάμες, ανεβαίνει στο λαιμό, στα μάγουλα, στο κεφάλι και φτάνει μέχρι την κορυφή του κρανίου σου. Νιώσε το σώμα σου γεμάτο, σταθερό, ζωντανό. Είσαι ένα με τη γη. Σου δίνει δύναμη, σταθερότητα, προστασία. Και εσύ της προσφέρεις παρουσία, ευγνωμοσύνη, σύνδεση. Μείνε εδώ για λίγες στιγμές, αναπνέοντας αργά, ήρεμα, με κάθε εισπνοή πάρε μέσα σου γείωση και στήριξη και με κάθε επνοή άσε κάτι βαρύ να φύγει. Εισπνοή, παίρνω μέσα μου γείωση και στήριξη. Εκπνοή, αφήνω κάτι βαρύ να φύγει. Εισπνοή, εκπνοή. Όταν νιώσεις έτοιμος, φέρε απαλά την επίγνωσή σου
πίσω στο χώρο. Κούνησε μαλακά τα δάχτυλά σου και άνοιξε τα μάτια σου. Κράτα μέσα σου αυτή τη σύνδεση, αυτή τη σταθερότητα για όλη την υπόλοιπη μέρα. Σου εύχομαι να έχεις μια πανέμορφη ημέρα.